EP album, EP μάγκες. Ετοιμάζουμε το EP τώρα. Έχουμε τα κομμάτια έτοιμα. Πυροβολάνε, full διαφορετικό vibe, μπάνσκο vibe, διαφορετικός ήχος, πολλά διαφορετικά flows, full κάτι διαφορετικό, γάματα. Βάλε όπα. Όχι, δεν το έκαιμαι αυτό το κομμάτι. Μάκης, λίγο υπομονή. Θα είναι 5 tracks στο EP και τα 5 στο λόγο μου πυροβολάνε. Και τα 5. Αξίζουν, γάματα. Αυτό και τον αδελφό μου τον Άννη. Το Dead Drop Merch. Εδώ, μάκες μου. Εδώ το τρέχει ο Μπίτζο. Σύντομα. Φτιάχνουμε και μπλουζίτσες, θα τα δείτε όλα. Πολύ σύντομα όλα. Μαζί με το EP θα βγουν και μπλούζες, θα βγουν όλα.